Σε 4 μήνες θα έχουμε ευρωεκλογές. Για τον ΣΥΡΙΖΑ, αυτές οι ευρωεκλογές θα είναι μια μικρή επανάσταση. Επειδή τους υποψήφιους ευρωβουλευτές θα τους αποφασίσει η κοινωνία και όχι τα κλειστά κομματικά γραφεία. Εάν θέλεις να είσαι υποψήφιος ευρωβουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ, μπορείς να υποβάλεις την αίτησή σου τώρα στο mysyriza.gr σε αυτόν εδώ το σύνδεσμο. Και ύστερα, τα μέλη και οι φίλοι του ΣΥΡΙΖΑ θα ψηφίσουν και θα αναδείξουν τους υποψηφίους μας για την Ευρωβουλή. Γίνε κομμάτι της μεγάλης μάχης της ευρωπαϊκής προόδου ενάντια στην ευρωπαϊκή συντήρηση. Γιατί ΣΥΡΙΖΑ στην Ευρώπη σημαίνει κοινωνικό κράτος και φορολόγηση των πλουσίων κόντρα στη δεξιά των ελίτ. Γιατί ΣΥΡΙΖΑ στην Ευρώπη σημαίνει το τέλος της δογματικής λιτότητας κόντρα στη δεξιά της αυστηρής δημοσιονομικής πειθαρχίας. Γιατί ΣΥΡΙΖΑ στην Ευρώπη σημαίνει δημοκρατία και κράτος δικαίου κόντρα στη δεξιά των παράνομων παρακολουθήσεων. Γιατί ΣΥΡΙΖΑ στην Ευρώπη σημαίνει εργασιακά δικαιώματα κόντρα στη δεξιά της εργασιακής ζούγκλας. Γιατί ΣΥΡΙΖΑ στην Ευρώπη σημαίνει ανθρώπινα δικαιώματα και ελεγγύη κόντρα στη δεξιά του φόβου και της μυσαλλοδοξίας. Για πρώτη φορά σε ελληνικό κόμμα μπορείς εσύ να πάρεις το αύριο στα χέρια σου. Χωρίς κονέ, αδιαμεσολάβητα, μπαίνεις στην πρώτη γραμμή. Είναι μια τομή για την ελληνική δημοκρατία. Και είμαι υπερήφανος που ο ΣΥΡΙΖΑ γίνεται το πρώτο κόμμα που υιοθετεί τέτοια διαδικασία. Ο ΣΥΡΙΖΑ μετατρέπει τις ευρωεκλογές του 2024 από στοίχημα των κομμάτων σε στοίχημα της κοινωνίας.